Τα σύννεφα ως συνήθως ταξιδεύουν ασταμάτητα στον ουρανό. Τα σπρώχνει ο άνεμος με τα ρεύματά του, δίνοντάς τους διάφορα σχήματα. Αλλά και η φαντασία μας δεν πηγαίνει πίσω. Παίρνει και αυτή το μαγικό της πινέλο, ολοκληρώνοντας τον ζωγραφικό της πίνακα. Και έτσι, ανάλογα με τη διάθεσή μας, μπορούμε να διακρίνουμε πελώρια ζώα της ζούγκλας, ελέφαντες, λιοντάρια, υψηλόλιγνες καμιλοπαρδάλεις, ζεύρες με τις ριγέ πιτζάμες τους. Άλλοτε γεωμετρικά σχήματα και λογιών γραμμές, λευκά φτερά ή αλογοουρές. Και άλλες φορές τους θεούς του Ολύμπου ή τους ήρωες της μυθολογίας, ή ξακουστές μορφές από βασίλισσες και πρίγκιπες, μέχρι και δράκους βγαλμένους από θρυλικές ιστορίες και παιδικά παραμύθια. Αλλά ας προσπαθήσουμε κι εμείς να μπούμε για λίγο στον κόσμο τους και να μάθουμε πιο πολλά πράγματα για τη ζωή και τις περιπέτειές τους. Κουράστηκα σήμερα. Όλη μέρα τρέχω ασταμάτητα. Έχω υδρώσει τόσο πολύ που σε λίγο θα αρχίσω τις ψυχάλες. Εγώ πάλι έχω βαρύνει τόσο πολύ που θα αρχίσουν οι καταιγίδες. Και εμένα, αν με φυσήξει για λίγο ακόμη ο κρύος αέρας, θα αρχίσω να φτερνίζομαι και να πετάω χαλάζι. Είμαστε, βλέπετε, τα μεσαία και τα χαμηλά σύννεφα. Τα ανώτερα σύννεφα μας κοιτούν αφιψηλού. Τυχεροί που είναι αυτοί οι θύσανοι. Γιατί οι σωρίτες στα σύννεφα του καλού καιρού πάνε πίσω, μια έτσι, μια αλλιώς. Την ημέρα την αράζουν στο βαμβακερό του στρώμα και το βράδυ αναχωρούν και πάνε για ξεκούραση. Βλέπεις, είναι φίλοι με τα θερμά τα ρεύματα. Έτσι είναι, συνάδελφε. Εμείς πρέπει να γεμίζουμε τις λίμνες και τα ποτάμια. Εμείς νοιαζόμαστε για το ποτίσμα των χωραφιών. Τι είναι αυτό το αλόκοτο που μας πλησιάζει? Δεν πιστεύω να ανήκει στη δική μας κατηγορία, γιατί βλέπω να είναι κλεισμένο μέσα σε ένα πλαστικό κουτί. Γιατί άραγε? Λες να είναι το όχημα του. Μυστήριο φαίνεται. Δεν έχει ρόδες. Σιγά μην είναι και το διαστημόπλοιό του. Τι θες να πεις? Ότι κατέβηκαν οι εξωγήινοι? Με τρομάζεις! Ας το αφήσουμε λοιπόν να πλησιάσει λίγο ακόμη και το ρωτάμε να μάθουμε. Φίλε, πώς σε λένε, από πού έρχεσαι, μπορείς να μιλήσεις? Έχεις έρθει με ειρηνικό σκοπό? Μας φέρνεις κάποιο δώρο? Hello, how are you? Μπαρδόν, τι είπατε? Δεν μιλάτε τη γλώσσα μας. Βρε, μπας και είσαι web σύννεφο φορτωμένο δεδομένα ή μήπως ετικέτο σύννεφο γεμάτο tags? Συνάδελφε σύννεφο 1, πού τα ξέρεις εσύ όλα αυτά? Με εκπλήσεις και δεν στο είχα. Ωραία, μπράβο εξέλιξη. Γεια σας είπα. Απλά έχω ζήσει πολλά χρόνια στην Αγγλία, στη Σκωτία. Από εκεί έρχομαι. Αμέ, έτσι εξηγείται. Και το κουτί μέσα στο οποίο είσαι κλεισμένο, τι ρόλο παίζει? Μοιάζεις με τα βρέφη που τα τοποθετούν στις θερμοκοιτίδες πριν βγουν τελείως από το μαευτήριο. Για κοιτάξτε και έναν παιδίατρο από την άλλη. Ελάτε. Ας αφήσουμε τα αστιάκια και ας καλωσορίσουμε τον παράξενο ταξιδιώτη. Καλώς ήλθες, μακρινέ φίλε. Τι νέα μας φέρνεις? Έχετε δίκιο να απορείτε. Δεν είμαι ένα σύννεφο σαν και εσάς. Είμαι κάπως διαφορετικό. Για την ακρίβεια, αρκετά διαφορετικό. Είμαι ένα τεχνητό σύννεφο. Η ιστορία μου είναι πολύ παλιά. Πάει πίσω στις αρχές του 20ου αιώνα, δηλαδή πριν από 100 περίπου χρόνια. Το 1911 ο Άγγλος φυσικός Charles Wilson μελετούσε τα διάφορα οπτικά φαινόμενα που δημιουργούσε ο καιρός στα βουνά της Σκωτίας, τα λεγόμενα Highlands, που μόνο ψηλά δεν είναι σε σχέση με το δικό μας Όλυμπο. Εκεί λοιπόν η ιδιαίτερη υγρασία σε συνδυασμό με τις χαμηλές θερμοκρασίες έκαναν τον Wilson να παρατηρήσει κάποιες περίεργες μεταβολές μέσα στη συννεφιασμένη ατμόσφαιρα. Κάποιες μικρές και γρήγορες λάμψεις σαν να σκάνε μικροσκοπικά άσπρα πυροτεχνήματα. Αυτό τον υποψίασε για την ύπαρξη κοσμικής ακτινοβολίας. Τι είναι αυτή η ακτινοβολία? Είναι οι ακτίνες που προέρχονται από την έκρηξη ενός supernova, δηλαδή ενός γέρικου άστρου. Ταξιδεύουν για χιλιάδες έτη φωτός στο διάστημα, διανύουν ασύλληπτες για το μυαλό μας αποστάσεις και μερικές από αυτές καταφέρουν να μπουν και στην ατμόσφαιρά μας και να καταλήξουν δίπλα μας, μόνο που εμείς δεν τις βλέπουμε.
Και εσύ τι σχέση έχεις με αυτή την ακτινοβολία? Όταν ο Wilson γύρισε στο Πανεπιστήμιο Cambridge, όπου εργαζόταν, θέλησε να δημιουργήσει όλη εκείνη την κατάσταση που έζησε στο βουνό, σε ένα πολύ μικρότερο χώρο μέσα στο εργαστήριό του. Και έτσι δημιούργησε εμένα, το περίφημο Cloud Chamber. Αν πες το μας αυτό, γι' αυτό δεν μπορούσαμε να σε διακρίνουμε έτσι όπως ήσουν κλεισμένο. Αλλά γιατί έπρεπε να βρίσκεσαι μέσα σε αυτό το μικρό δοχείο? Γιατί εδώ κρύβονται όλα μου τα μυστικά. Εδώ ακριβώς βρίσκεται η αιτία της ύπαρξής μου και όλη η έμπνευση του καθηγητή Wilson. Έχετε όρεξη να μάθετε ή μήπως βαριέστε τις επιστημονικές ιστορίες? Αν είναι να μάθουμε μυστικά, είμαστε όλα αυτιά. Λοιπόν, θα σας περιγράψω το πώς σχηματίζομαι και πώς αλληλεπιδρώ με το φως και τον χώρο όπου με περιβάλλει. Το όχημά μου αποτελείται από ένα διάφανο κουτί, ώστε να μπορεί κάποιος να κοιτάζει το εσωτερικό του. Στην οροφή του έχουν στερεώσει ένα μάλινο ύφασμα ή λίγη τσόχα, ώστε να διατηρείται η υγρασία που θα δούμε σε λίγο. Στη βάση βρίσκεται η μεταλλική μαύρη πλάκα. Το μαύρο χρώμα βολεύει πολύ για να μην γίνεται η ανάκληση του φωτός. Και ένα ευρύχωρο δοχείο ή ξύλινο κουτί για να μπει μέσα η κατασκευή με τους φίλους μου. Να σας παρουσιάσω και τους πολύτιμους συνεργάτες μου. Την ισοπροπανόλη, που είναι πολύ καθαρό ενόπνευμα, πάνω από 95% μοιάζει με το περίφημο σκυλάκι της αιθιλικής αλκοόλης, που έχει 2 άνθρακες, 6 υδρογόνα και 1 οξυγόνο. Αποφεύγεται να έρθει σε επαφή με τα μάτια των ανθρώπων, γιατί προκαλεί τσούξιμο και πόνο. Γι' αυτό φορούν προστατευτικά γυαλιά. Τον ξηρό πάγο, που βρίσκεται σε θερμοκρασία μείον 70 βαθμών Κελσίου, και αυτός χρειάζεται προσοχή. Έτσι χρησιμοποιούνται ειδικά γάντια, επειδή προκαλεί εγκάβματα εάν έρθει αρκετή ώρα σε επαφή με το δέρμα τους. Και τέλος, ένας κλασικός δυνατός φακός με λαμπάκια πυράκτωσης. Απλά πράγματα δηλαδή. Με τον ξηροπάγο έχω μια πολύ ψυχρή σχέση, αλλά έτσι είναι τα πράγματα. Και στη συνέχεια, τι γίνεται? Εδώ αρχίζουν τα μαγικά. Με προσοχή πέφτει η ισοπροπανόλη πάνω στο ύφασμα του δοχείου. Χρειάζεται τόση ποσότητα μέχρι να ποτίσει αρκετά καλά, αλλά να μην στάξει κάτω. Μετά στρώνεται ο ξηρός πάγος στο πάτωμα του κουτιού και κατόπιν μπαίνει η μαύρη μεταλλική πλάκα. Στη συνέχεια τοποθετείται και το πλαστικό δοχείο από πάνω. Αυτό ήταν. Σβήνουν τα φώτα για να φτιαχτεί η ατμόσφαιρα. Χρειάζεται πολύ καλή συσκότηση. Ανάβει φακός. Υπομονή μερικά λεπτά και η ζεστή ισοπροπανόλη, που βρίσκεται σε θερμοκρασία δωματίου στο υγρό ύφασμα του δοχείου, αρχίζει να εξατμίζεται. Καθώς κατεβαίνει στη μεταλλική πλάκα, αναγκάζεται να πλησιάσει την πολύ χαμηλή θερμοκρασία του ξηρού πάγου. Έτσι σχηματίζομαι εγώ, το παράξενο σύννεφο που συναντήσατε. Δηλαδή είσαι κάτι ανάμεσα σε αέριο και υγρό? Ναι, ακριβώς. Και μετά τι γίνεται? Τώρα είναι που έρχονται τα όρατα κοσμικά σωματίδια από το διάστημα. Όπως είναι φορτισμένα, αλληλεπιδρούν μαζί μου και προκαλούν αναστάτωση. Φορτίζονται επίσης κάποια μόρια μέσα στο νέφος. Και εσύ, πώς αντίδρασε σε όλη αυτή τη φασαρία? Πολύ απλά τα αποκαλύπτω. Πώς τα ξετρυπώνεις δηλαδή? Έτσι όπως μου διατεράσουν την ισορροπία, τα δένω όλα μαζί και αποκτάνε μάζα, σχηματίζοντας μικροσκοπικές σταγόνες. Και εμείς τι ακριβώς βλέπουμε? Εσείς, αν είστε προσεκτικά, παρατηρείτε ακαριαία σκασιματάκια σαν ψιλόλιχνες γραμμούλες. Κάτι σαν τα σημάδια που αφήνουν τα αεροπλάνα από τα καύσιμά τους, αλλά στο πολύ γρήγορο. Μπράβο σου, είσαι σε πολύ καλό δρόμο. Το πιάσες, αλλά για να δω πόσο παρατηρητικά είστε. Για πείτε μου, τι ακριβώς είδατε μέσα στο κουτί? Εγώ παρατήρησα πιο πολύ κάποιες μεγάλες έντονες παχουλές γραμμές. Λοιπόν, εσύ παρατήρησες τα σωματίδια Α, τα οποία προέρχονται από τα άτομα του ραδόνιου. Εγώ πάλι παρατήρησα κάποιες δυνατές ολόησιες μακριές γραμμές. Πολύ ωραία. Εσύ παρατήρησες τα μειώνια. Αυτά είναι κάτι σαν μπάλες του bowling που έχουν μεγάλη κινητική ενέργεια. Όταν φορτίζουν τα μόρια του νέφους δεν αλλάζουν πορεία. Δεν διασκορπούνται εύκολα.
Και εγώ παρατήρησα κάποιες γραμμές κατσαρές, σαν μεγάλα αγγλικά ερωτηματικά, ή κάποιες που έκαναν πολλά zigzag και τρεμουλιάσματα. Χα, τέλεια! Εσύ είδες ακριβώς το ανάποδο. Σε σένα έπεσαν τα φωτοηλεκτρόνια και τα ποζιτρόνια. Είναι πιο μικρά και πιο ελαφριά, με χαμηλή κινητική ενέργεια και έτσι αναπηδούν μέσα στο σύννεφο σκορπίζοντας ευκολότερα. Ώστε είσαι ένα σπουδαγμένο, ένα μορφωμένο σύννεφο. Ναι, ένα σύννεφο φυσικός επιστήμονας. Εγώ θα έλεγα και σύννεφο detective. Σωστά. Γι' αυτό και στα αγγλικά οι ανιχνευτές σωματιδίων λέγονται detectors. Ωραία όλα αυτά παράξενο σύννεφο. Ποια είναι όμως η χρησιμότητα όλων αυτών που είπαμε? Βλέπεις, εμείς παίρνουμε τη βροχή, ποτίζουμε, φροντίζουμε τα χωράφια. Όλο και κάτι κάνουμε, κάτι προσφέρουμε. Α, μισό λεπτό, εδώ θα διαφωνήσω λίγο. Εγώ μπορεί να μην είμαι σπουδαγμένο, αλλά κάτι παραπάνω κατάλαβα. Μάλλον το παράξενο σύννεφο έχει τον δικό του ρόλο στην ιστορία και την επιστήμη. Θες να μας πεις? Πράγματι, το έτος 1927 βοήθησα τον καθηγητή Wilson να πάρει το Νόμπελ Φυσικής μαζί με τον συνεργάτη του Κόμπτον. Και όχι μόνο, μαζί μου δούλεψε και ο καθηγητής Άντερσον, ο οποίος το 1932 ανακάλυψε το ποζιτρόνιο, ενώ το 1936 το μειώνιο, λαμβάνοντας την ίδια χρονιά το Νόμπελ Φυσικής για τις εργασίες του. Από τότε η επιστήμη έκανε τεράστια άλματα. Δημιουργήθηκαν νέοι και πιο περίπλοκοι ανιχνευτές και φτάνουμε στο σήμερα, όπου στο CERN, λίγο έξω από τη Γενέβη, συναντάμε τεράστιους ανιχνευτές σωματιδίων, όπως ο Atlas και ο CMS, οι οποίοι έχουν βοηθήσει να συμπληρωθεί το puzzle των σωματιδίων της φυσικής με την ανακάλυψη του σωματιδίου Higgs, το περίφημο σωματίδιο του Θεού, όπως το λένε. Τι θεϊκό έχει αυτό το σωματίδιο? Αυτό, μαζί με το πεδίο Higgs, είναι υπεύθυνα για να αποκτήσουν τη μάζα τους τα υπόλοιπα σωματίδια. Μεγάλη ιστορία η δημιουργία της ύλης, που ίσως σας διηγηθώ κάποια άλλη φορά. Υπάρχει όμως κάτι ακόμη. Η ανακάλυψη σωματιδίων όπως το ποζιτρόνιο οδήγησαν τους επιστήμονες στη δημιουργία χρήσιμων συσκευών για τους ανθρώπους και μηχανημάτων στον χώρο της υγείας, όπως ο αξονικός τομογράφος ποζιτρονίων, ο περίφημος PET. Α, κάπου τον έχω ακούσει αυτόν. Έχει κάνει τομογραφία. Έτσι δεν τη λένε? Πολύ χρήσιμη, αφού βοήθησε στη διάγνωση μιας δύσκολης αρρώστιας. Καθοδήγησε τους γιατρούς να του δώσουν την κατάλληλη θεραπεία και στο τέλος να γίνει καλά. Μπορεί λοιπόν να θεωρούμε αρχαίο τώρα πια, αλλά έχω την εντύπωση ότι ακόμα περνάει η μπογιά μου. Δεν είμαι και για απόσυρση. Τι εννοείς παράξενο σύννεφο? Έβαλα ένα πρώτο λιθαράκι στην επιστήμη των σωματιδίων και νομίζω πως ακόμα μπορώ να σταθώ χρήσιμο σε κάτι και ότι εσείς θα μπορούσατε να με βοηθήσετε. Για να σε ακούσουμε. Σκέφτηκα ότι μπορεί οι ανιχνευτές του CERN να είναι υπερσύγχρονοι, είναι όμως πολύ μεγάλοι, ασήκωτοι. Δεν μεταφέρονται σε καμία περίπτωση και η πρόσβαση στους πολλούς δεν είναι τόσο εύκολη. Εγώ, από την άλλη, είμαι ένας απλοϊκός, μικρός, φθηνός ανιχνευτής, αλλά αρκετά βολικός, έστω για ένα σχολείο. Μπορώ να χωρέσω πάνω στο θρανίο των μαθητών για να τους δείξω την ύπαρξη κοσμικής ακτινοβολίας. Σκεφτόμουν μήπως... Λέω, μήπως θα μπορούσατε να με πάρετε στην πλάτη σας και να ταξιδέψουμε παρέα μέχρι τα σχολεία και τις βιβλιοθήκες και έτσι να μάθουν τα παιδιά αυτή την πρώτη γνώση για τα σωματίδια. Σας είναι δύσκολο? Τι λέτε? Σας τι έβεσαι. Είναι μεγάλη μας τιμή που σε γνωρίσαμε και θέλουμε να είμαστε η βοηθή σου. Ανέβα ξαδερφάκι, και καθώς θα ταξιδεύουμε, εσύ θα μας αφηγήσει και άλλες ιστορίες. Ενώ εμείς θα σου πούμε και ένα τραγούδι.
Σύννεφάκι, σύννεφάκι, σύννεφάκι τεχνητό, στα σχολεία κάθε τόσο ταξιδεύεις. Και τη γνώση, και τη γνώση, και τη γνώση σου σκορπάς, τα παιδάκια με τη φυσική μαγεύεις. Σύννεφάκι, σύννεφάκι, σύννεφάκι τεχνητό, στις βιβλιοθήκες όλο καταλήγεις. Και τα σώμα, τη δία σου κουβαλάς, κοσμική ακτινοβολία αποκαλυπτείς.